Χορηγός Υπεραγορές Αλφα Μέγα. Υπεραγορές Αλφα Μέγα. Μετά τι μου θυμίζουν όλα αυτά. Τι σου θυμίζω? Είναι το απόλυτο σκανδιναβικό πιάτο. Ναι, η πατατοσαλάτα. Πατατοσαλάτα. Ναι. Αυγό, μαγιονέζα, άνοιχτος, ήλιος λωμός. Για μένα δεν έχει πιο ωραίο συνοδευτικό μαζί με τα μπιφτέκια, μαζί με το... Μου αρέσει πάρα πολύ, από μικρή λατρεύω την πατατοσαλάτα. Να πούμε όμως πριν να έχουμε την εκτέλεση, είναι ότι το Yummy Free και η Coca-Cola συνεχίζουν το διαγωνισμό τους, οπότε αν έχετε μια συνταγή που είναι εύκολη, γρήγορη, πάρα πολύ ωραία, στείλετε μας την, μπορείτε να πάτε στο athinarecipes.com στην ιστοσελίδα μου. Θα πατήσετε εκεί που είναι τα σχόλια, που είναι το blog μου και εκεί σας γράφει την ηλεκτρονική μου διεύθυνση που μπορείτε να στείλετε την συνταγή σας για να την αξιολογήσουμε εγώ και ο Ανδρέας και την καλύτερη θα τη φτιάξουμε εδώ στο πρόγραμμα. Mm-hmm. Λοιπόν, πίσω στην πατατοσαλάτα μας. Είναι η δική μου έκδοση της πατατοσαλάτας που έχει μέσα, είναι οι πατάτες οι οποίες έχω βράσει, είναι ήδη ψημένες, mm-hmm. έχω ψήσει στον ατμό, στο καλαθάκι του ατμού 20 λεπτά ή τις βράζετε αν θέλετε, απλά είναι καλά ψημένες, δύο αυγά βραστά, αγκουράκι ντουρσίν το οποίο θα ψιλοκόψουμε και μετά βάζουμε μέσα ξύδι από λευκό κρασί, αλάτι, πιπέρι, άνηθο ψιλοκομμένο και εδώ έχω για να είναι πιο ελαφριά. Μαγιονέζα. Ναι, βάζω και μαγιονέζα και γιαούρτι. Αλλά βάζω μαγιονέζα ελαφριά σε συνδυασμό με γιαούρτι. Και πιο ωραίο. Και επίσης και ένα κουταλάκι ζάχαρη, έτσι. Του πάει. Δοκίμασε την πατατοσαλάτα σου να φέρω εγώ την κοκακόλα μου. Πάρα πολύ. Σ' αρέσουν. Πάρα πολύ. Ξέρεις είμαι σολομό που είναι σκανδιναβικό. Να μου είναι δένεια. Ναι. Και το αυγό που δεν το αυγό. Σου άρεσε. Ναι. Τέλεια. Η κοκακόλα πάει πολύ με την πατατοσαλάτα, αν πίστεψε. Ναι. Λοιπόν. Φαγητά οικογενειακά. Και δεν πειράζει που δεν είναι όλο μαγιονέζα. Ναι, πιο ελαφριά. Ναι, θα ήταν πολύ... Εντάξει, παλιά βάζα μόνο μαγιονέζα, αλλά τώρα κόσμος προσέχει. Λοιπόν, αν έχετε καμιά έτσι ωραία συνταγή και εσείς, στείλετε μας την και εγώ και ο Ανδρέας, αν είναι καλή, σίγουρα θα τη φτιάξουμε.